Πάμε στην πρώτη ζωντανή σύνδεση. Πάμε στην πρώτη ζωντανή σύνδεση. Ξέρεις το οροπέδιο Λασιθίου. Εδώ και αν μιλάμε για να αναφερόμαστε σε θεματικό τουρισμό. Ξεκινά ένα πρωτότυπο project με αερόστατα και τακτικές πτήσεις μάλιστα. Βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες. Προηγήθηκε μια πολύ δύσκολη διαδικασία της έκδοσης των σχετικών αδειών και φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή ένα βήμα πριν την έναρξη τακτικών πτήσεων που θα απογειώσει όχι μόνο τα αερόστατα αλλά και όλη την περιοχή. Ξέρεις, είναι εικόνες εκεί στην Καπαδοκία, στη Γαλλία, στην Ιταλία. Κάποιες περιοχές έχουν υιοθετήσει αυτή τη μορφή μετακίνησης, περιπλάνησης και εξερεύνησης, θα πω εγώ. Να, λοιπόν, στο οροπέδιο μια πραγματικότητα. Και είναι αυτό που λένε ότι η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Ναι. Η αρχή, λοιπόν, έγινε. Και μέσα στο επόμενο 15ήμερο θα έχουμε λοιπόν και εξελίξεις για το συγκεκριμένο θέμα. Θα μπορεί και οι πολίτες, ο απλός κόσμος, να κάνει τη βόλτα του με το αερόστατο. Μάλιστα. Πάμε στον κύριο Νικηφόρο Γερακάκη. Είναι αντιδήμαρχος τουρισμού στο οροπέδιο του Λασιθίου. Την καλησπέρα μας. Πώς είστε? Πολύ καλά, κύριε Παναγιώτοπουλε. Εσείς πώς είστε? Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Είναι πρωτότυπο το θέμα και το project, η αλήθεια είναι. Και θέλοντας και μη κάποιος, ασχολείται και πρέπει να ασχοληθεί. Όπως είπατε πριν στην εισαγωγή που κάνατε, μιλήσατε για θεματικό τουρισμό και σε μία ανάρτηση που έκανα συγκεκριμένα εκτές, ανέφερα ότι πόσο σημαντικό είναι το όραμα να γίνεται πραγματικότητα, αλλά μέσα από ομαδική δουλειά. Ήταν μια σκέψη, μια ιδέα που είχαμε το τελευταίο χρόνο, όπου τελικά χτες υλοποιήθηκε με την πρώτη πιλωτική πτήση αερόστατου στο οροπέδιο. Θέλω εδώ να επισημάνω για να σας πω ότι το οροπέδιο πλέον θα είναι η πρώτη βάση επίσημη official με αερόστατα στην Κρήτη. Ακολουθήθηκε μια πολύ μεγάλη διαδικασία για την πλήρη διοδότηση της εταιρείας, όπου αξίζει να αναφέρω το όνομά της, είναι Viva Let's Fly, είναι το όνομα της εταιρείας, όπου εμείς στα Δημοτική Αρχή βοηθήσαμε όσο μπορέσαμε, βοηθήσαμε πάρα πολύ στο να επιταχύνουμε τις διαδικασίες για την αδειοδότηση των πτήσεων, γιατί όπως γνωρίζετε το οροπέδιο είναι μια περιοχή χαρακτηρισμένη ως Natura, όπου οτιδήποτε γίνεται πρέπει να έχει ένα εναλλακτικό χαρακτήρα χωρίς να επιβαρύνει το περιβάλλον. Ευτυχώς τα καταφέραμε με την πρώτη επίσημη πτήση που είχε μεγάλη σημασία για να δούμε ότι όλα είναι καλά, ότι όλα βαίνουν καλώς και είμαστε πολύ χαρούμενοι και ιδιαίτερα προχτές την ώρα που, γιατί όλη η διαδικασία θέλω να σας πω ότι αξίζει τον κόπο να την απολαύσει κάποιος από την άφηξη των παιδιών μέχρι τη διαδικασία να το φουσκώσουμε. Μετά να μπουν οι καυστήρες, να ζεσταθεί ο θόλος, να σηκωθεί στον αέρα, είναι συγκλονιστικό. Είναι μια διαδικασία και, βέβαια που απαιτεί άριστη γνώση του αντικειμένου. Αναφορικά τώρα με τη βάση, μας είπα το οροπέδιο σε όλη τη χώρα είναι η πρώτη βάση αερόστατων. Ακριβώς. Να μας δώσετε κάποιες λεπτομέρειες, δηλαδή πότε θα ξεκινήσει και επίσημα, ποιοι θα μπορούν έτσι να απολαύσουν τη βόλτα τους, που απευθύνεστε? Μάλιστα. Συγκεκριμένα σήμερα το πρωί, επειδή είχα μια επαφή με την υπεύθυνη της εταιρείας, περίπου στα τέλη Μαΐου, γιατί παράλληλα θα γίνει και η παρουσίαση, αν όλα πάνε καλά, πρώτα ο Θεός, στις 28 του μηνός, ημέρα Σάββατο, υπό την αιγίδα της περιφέρειας, θα γίνει η επίσημη παρουσίαση στο οροπέδιο, για τα αερόστατα, παράλληλα θα παρουσιάσουμε και το βίντεο σποτ προβολή του οροπεδίου. Συντονισμένα λοιπόν πάμε σε μια παρουσίαση πάρα πολύ όμορφη. Αναφορικά λοιπόν πάλι ξαναεπιστρέφουμε στα αερόστατα. Απευθυνόμαστε πού? Απευθυνόμαστε βασικά, είναι ένα πάρα πολύ καλό δυνατό εργαλείο για τον τουρισμό. Ένα τουριστικό προϊόν το οποίο είναι για πρώτη φορά αναπτύσσεται στην Κρήτη. Οπότε είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά μας που το φιλοξενούμε στο οροπέδιο. Απευθύνεται σε όλο τον κόσμο. Επειδή είχαμε την εμπειρία εμείς της πρώτης πτήσης, είναι συγκλονιστική εμπειρία.
όταν σηκώθηκε περίπου στα 400 μέτρα από το έδαφος, άρα 850 που είναι το οροπέδιο συν 400 μέτρα, πήγε περίπου στα 1250 μέτρα, με τη δυνατότητα από αυτό το ύψος να δεις σε καθαρό ορίζοντα ακόμα Σαντορίνη, Δία, Ηράκλειο, Σταλίδα, Μάλια, Χερσόνησος. Είναι συγκλονιστικό το θέαμα και βέβαια από ψηλά να δεις το οροπέδιο, τον κάμπο του οροπεδίου, που όπως γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, ο πρωτογενής τομέας για μας είναι πολύ, πολύ δυνατό εργαλείο και μπορεί να το απολαύσει κάποιος από βέβαια το υψόμετρο αυτό. Συνολικά πόσα αερόστατα βέβαια θα βρεθούν εκεί στην περιοχή? Έχετε υπολογίσει, έχετε σχεδιασμό? Από ότι οι πληροφορίες που έχουμε από την εταιρεία και η επίσημη θέση τους είναι ότι θα ξεκινήσουμε με τουλάχιστον 3 αερόστατα. Ναι. Και βλέποντας και κάνοντας, δηλαδή είναι και θέμα της εταιρείας μετά. Γιατί θα σας πω και κάτι άλλο. Είναι και κάτι το οποίο ούτε εμείς το γνωρίζαμε. Ο χώρος που απαιτείται για να υπάρχουν αυτές οι πτήσεις με αερόστατα, φανταστείτε ότι ο κάμπος του οροπεδίου που περίπου είναι στις 30.000 στρέμματα για τους πιλότους είναι μικρός, θεωρείται μικρός. Παρ' όλα αυτά, εγώ όπως σας είπα και πριν, με διαβεβαιώσεις εταιρείας θα ξεκινήσουμε με 3 τουλάχιστον. Και αισιοδοξούμε ότι ο αριθμός θα αυξηθεί. Εκεί βέβαια παίζει πολύ μεγάλη σημασία και η επισκεψιμότητα. Οπότε κύριε Γερακάκη, από τους 28 Μαΐου και μετά ανεβαίνουμε, θα υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο σημείο που μπορούμε να δηλώσουμε συμμετοχή? Πώς γίνεται για κάποιον που θέλει να κάνει αέρος? Υπάρχει μια πλατφόρμα της εταιρείας όπου μπορούν να γίνονται κρατήσεις. Official έχει ανοίξει η πλατφόρμα αυτή. Όπου μπορούν να γίνονται κρατήσεις. Εμείς 28 του μήνα το τοποθετήσαμε σαν Δήμο, σαν Δημοτική Αρχή, ότι θα γίνει η επίσημη παρουσίαση. Ενδεχομένως να ξεκινήσει και νωρίτερα. Πάντως, σε οποιαδήποτε περίπτωση, όταν έχουμε συγκεκριμένη απάντηση για το πότε ακριβώς, μπορούμε να σας πληροφορήσουμε. Θα πούμε περισσότερα, βέβαια, Δήμαρχε. Να είστε καλά, καλή αρχή στο εγχείρημα. Και βλέπουμε και την πρώτη έξυπνο, γυναίκα πιλότο, έτσι. Ακριβώς, εντυπωσιακό. Θα τα ξαναπούμε, θα το ξαναπιάσουμε το θέμα. Να είστε καλά. Θα ήθελα εδώ, αν μου επιτρέπετε, να κάνω μια παρένθεση. Επειδή είπε η κυρία Μπούη πριν ότι είναι η πρώτη γυναίκα, όντως είναι η πρώτη γυναίκα πιλότος για αερόστατα στην Ελλάδα. Και σύντομα θα γίνει και επίτιμη δημότης του Οροπεδίου Λαστείου. Α, μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, θα τα πούμε και το επόμενο διάστημα. Να είστε καλά, αντιδήμαρχε. Να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Να σας ευχαριστήσουμε και εμείς. Να είστε καλά.